διότι τούτοι που έρχονται ή που βλέπουν και ακούν τις ομιλίες είναι ανθρώποι εκκλησιαστικοί συνήθως. Κάποιον ενάγουν και δόξασε ο Θεός. Μέσα στις ιστοσελίδες υπάρχουν πολλοί καλοί ομιλητές. Άλλοι να μιλήσουν για τη μετάνοια, άλλοι για την προσευχή. Ο Πατέρ Ευάγγελος μας κάνει και τις ρεδίτσες του, αλλά λέει και ωραία πράγματα κατηχητικού περιεχομένου. Λοιπόν, να μιλήσεις, λέω, κάτι που να βγάλει το φόβο των ανθρώπων. Όταν έρχεται ο φόβος, να βάζουν μέσα μπροστά από το φόβο κάτι που να σβήνει ο φόβος. Διότι μου λένε πολλοί και αρχιερείς εμείς και πνευματικοί ότι αν κάτι λείπει που τις μέρες μας είναι η ιατρία. Μα επιτρέπεται να είσαι χριστιανός και να είσαι κοτσάρης. Υπάρχει κάτι πιο αντιφατικό να λες προσδοκώ Ανάσταση νεκρών και ζωή του έβροντος αιώνος και μόλις σου πούν ότι είναι πεινάσεις, να γεμώσουν το ψυγείο. Μα γίνεται αυτό το πράγμα. Ή μόλις σου πούν και το σατανά